Αλίκη, ξύπνα παιδί μου, αυτό τι ίσως έχει πάρει. Δεν είσαι καθόλου σέφτη. Έλα ρε μαμά. Τι έλα ρε μαμά, σε πόσο οξύες μένεις. Έχω ακόμα. Ναι, καλά. Κανένα ευρώ. Πάλι με τα ρούχα κοιμήθηκες. Ρε μαμά, τελευταία φορά είναι. Να σε παρακαλώ. Φέρε την πούρη. Κάνει και το μαλλί να φέρει την πούρη. Έχασε σήμερα. Μόλις μας μοίρασαν τις δηλώσεις για την πενταήμερη. Να και δική σου. Θα πάμε έτσι. Τι ωραία. Όμως, δεν ξέρω αν θέλω να έρθω. Θέλω να διαβάσω. Σε λίγο δίνουμε. Κλασική Αλίκη. Μια φορά να ζήσεις αυτό που πρέπει. Απ' τη μια δεν μπορείς να ξυπνήσεις την ώρα σου και απ' την άλλη θες να συντάξεις στο σχολείο. Δεν είναι τα πάντα το διάβασμα. Πότε? Σε 40 μέρες. Δεν είναι αυτό. Καλά, κάτσε να ρωτήσω και στο σπίτι και βλέπω. Πόσα είναι τα χρήματα, Κρήτη τελικά. Ναι, 250. Καλά, θα δούμε. Πώς και από εδώ τέτοια ώρα. Σου έχω πολλά νέα. Έτσι και παιδί μου. Για πες μου τα νέα σου. Μας είπαν σήμερα για την πενταήμερη. Θα πάω. Έτσι δεν είναι. Θα δούμε. Θα πάμε σχεδόν όλοι. Κρήτη. Αν είναι τέλεια. Θα δούμε. Ξέρεις, κοριτσάκι μου, υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Ναι, αλλά η πενταήμερη ήμουν μόνο μία φορά. Τι. Οικονομικό είναι το θέμα. Κάνει σαν να μην έχουμε λεφτά να ζήσουμε ώρες, ρε μπαμπά. Ξέρεις πώς θα βγάζουμε πέρα. Δηλαδή όχι. Θα δούμε. Και τώρα τι θα κάνουμε. Γεια σας διάκοψα, τι λέγατε. Όχι παιδί μου, τίποτα. Σας έχω νέα. Πάμε πενταήμερη. Εκδρομή. Ναι, Κρήτη. Πόσο κοστίζει. Κοντά στα 250. Το είπα και στον μπαμπά. Και συμφώνησε ο πατέρας με αυτό. Δεν μου έδωσε ξεκάθαρη απάντηση. Ξέρεις, τα γνωστά του μπαμπά, όλα θα δούμε. Ξέρεις παιδί μου, αν είχα θα σου έδινα εγώ, αλλά ξέρεις είμαι άπιστος και δεν μπορώ. Δηλαδή εσύ μαμά, τι λες. Πω, καλά. Τι θα γίνει με την εκδρομή της Αλίκης. Θα δούμε. Τι θα δούμε, πρέπει να του δώσουμε μια απάντηση. Δεν καταλαβαίνεις ότι σήμερα έχασα τη δουλειά μου. Τι θες να κάνω. Να τους το εξηγήσεις. Ναι, Λιδία. Έλα. Πρέπει να μιλήσουμε. Αύριο στις 8 στο γνωστό σημείο. Τι, στις 8. Μα αυτό είναι πριν το σχολείο. Τα λέμε. Γεια. Καλημέρα, Αλίκη. Πρώτη φορά στην ώρα σου. Τι έγινε τελικά χθες. Τι να σου πω. Καλημέρα. Τι έγινε χθες να μου πεις και μετά λέμε για την πενταήμερη. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τι εννοείς. Δεν ξέρω. Ίσως... Τι εννοείς, υπάρχει περίπτωση να μην έρθεις ξανά. δεν ξέρω. Υπάρχουν προβλήματα. Φτάνει πια η μιζέρια σου. Τι έγινε. Ο μπαμπάς. Τι έπαθα, αρρώστησε. Όχι, όχι. Τότε. Οικονομικό είναι το θέμα. Πάντα ήταν, απλώς πλέον δεν έχει δουλειά. Τον απέλυσαν χθες.
Έλα μωρέ, σιγά τα λεφτά. Δεν μπορείτε να βρείτε 250 ευρώ. Εγώ εχθές αγόρασα γυαλιά με 150. Βέβαια δεν καταλαβαίνεις. Πώς θα έδωσε συνδρομή από τη στιγμή που δεν υπάρχουν χρήματα? Δεν το ήξερα αυτό. Λυπάμαι πολύ. Όλο και κάποια λύση θα υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει καμία. Κύριε, μπορώ να σας μιλήσω λίγο? Ναι, πες μου. Σχετικά με την εκδρομή, μάλλον δεν θα μπορέσω να έρθω. Γιατί? Αφήστε κύριε, υπάρχουν θέματα. Πες μου. Αλίκη, τι έγινε εκεί στη μούτρα? Αφήστε τα κυρία. Τι συνέβη? Να, δύσκολο η απόφαση για την πενταήμερη. Σιγά, αυτό δεν είναι πρόβλημα. Μια ζωή την έχετε. Ας τη ζήσετε όσο πιο έντονα μπορείτε. Εύκολο στα λόγια, αλλά στις πράξεις. Ποιο είναι το πρόβλημα? Αφήστε, θα σας πω άλλη φορά. Όλα είναι εύκολα αρκεί να τα θέλεις πολύ. Άντε στο μάθημα τώρα γιατί θα αργήσεις. Dropping the star. What is this that you cry for? Μου φαίνεται απίστευτο θα πάμε. Θα έρθει σχεδόν όλη Τρίτη. Μπράβο, Πρόεδρε. Σε ποιο κλαμπ θα πάμε την πρώτη νύχτα? Θα κάνουμε μεγάλες πατάλες, Φυσικά, θα τα θυμόμαστε για μια ζωή αυτά. Αλλά και τι κρίμα που δεν θα έρθει τελικά. Δεν πειράζει, εσείς να περάσετε καλά. Ελάτε να τελειώνουμε, είμαστε εδώ 2 ώρες. Έλα λίγο να σου πω. Όχι. Πόσα λεφτά μάζεψες τελικά? Μόνο 130. Χρειάζομαι τα άλλα μισά. Δεν πρόκειται να, δεν γίνεται. Μην είσαι χαζή, όλα γίνονται. Έχω συνεννοηθεί με τον Μάρκο. Να το θαύμα που λέγαμε. Σίγουρα. Οπωσδήποτε. Περίμενε. Ναι. Έλα, μαμά. Στο σχολείο είμαι. Τι έγινε? Γεια. Και τώρα τι θα κάνουμε? Να είχαμε τουλάχιστον 150 ευρώ, θα μπορούσαμε να κάνουμε διακανονισμό. Τι έγινε, γιατί δεν έχουμε ρεύμα? Ας το κόψαμε. You were at my door. I heard you knocking, but I didn't care at all. I had been in all night, just staring at the wall. I didn't really want to see you anymore. Coming from the road, you took your coat off and you threw it on the floor. You said, I can't believe you wanna hurt me so. I said, I'm not supposed to be like this, you know. Well, I just had to let you go. What's on your mind when you're lost in time? What's on your mind? Tell me why. Why does it have to be this way? You were in that dream that I was dreaming in a dream. Your nylon dress and I was floating back down the stream. Παιδιά, λίγη ησυχία. Σώματα και χρώματα. Είμαστε όλοι εντάξει με τα λεφτά της εκδρομής. Και κάρο και έχουν φέρει όλα τα χρήματα. Φίλιππος. Ναι. Λιδία. Αλίκη. Αλίκη ξανά. Όχι.
and I'm faced with a few complications. So if you care, try to analyze that situation. You know, man, as the leaves fall on the ground, my soul is going round and round and round. So please do it well, just break the spell. Why don't you do it right? I don't want another fight. I'm not creating my flow with my ego. I'm taking off my hood and I'm entering deep